Αποκρούει ο Βάντερ. Δεν μπορούσε να πιάσει την μπάλα και ο Στολτίδης βρέθηκε εκεί. Έκανε το σουτ. Γι' αυτό είναι το 1-1 και δεν είναι και offside. Για να μην μας οδείξουν σε replay. Για τον Ραούλ, μπράβο. Παλεύει ο Ισπανός, κρατά την μπάλα. Τον αφήσανε, κάνει τη σέντρα. Ποιος? Πατσατζόγλου. Το σουτ. Γκολ! Κοβάσεβιτς θα πάρει την μπάλα και την παίρνει ο Λουαλό. Φύγε αγόρι μου, φύγε μόνος σου. Δώσ' την και δίνει στον Κοβάσεβιτς. Λεντέσμα, ζητάει ο Μπράβο, το αριστερό μπακ έχεις. Μπράβο, κάτω. Κάτω σουτ.